Μαρία μου, Πινελόπη, τι κάνεις? τι έγινε? Καλά, ήρθα να σε δω εδώ το χώρο σου. Επιτέλους. Να με κάνεις άνθρωπο. Λοιπόν, θα κάνουμε πρώτα μία περιποίηση Ναι. και μετά θα κάνουμε μαζί ένα ωραίο γρήγορο μακιγιάζ. Αυτά τα εύκολα, τα γρήγορα. Με έφτιαξες τώρα. Λοιπόν, θα δείξουμε πώς κάναμε αυτό το lip combo. Θα το ξανακάνω από την αρχή βήμα-βήμα, γιατί ξέχασαμε να το τραβήξουμε και γι' αυτό θα το ξαναδείξουμε. Για δείξ' το. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε σταθερό μαλακό μολύβι από Golden Rose. Βάζω το νούμερο 519, Να το γράψω αυτό. το οποίο πάντα ξεκινάμε με το περίγραμμα. Πάμε και πατάμε πάνω στη γραμμή των χιλιών μας για αρχή. Τέλεια. Και μετά, αν θέλουμε, ανεβαίνουμε να βγούμε προς τα έξω για να μεγαλώσουμε τα χιλιάκια. Φτιάχνουμε πρώτα τη φυσική μας γραμμούλα. Λοιπόν, με το πινελάκι μας. Εντάξει, εννοείται ότι μπορούμε εμείς όταν έχουμε το δικό μας προϊόν να βάλουμε και απευθείας. Τώρα εμείς εδώ στο μαγαζί για θέμα υγιεινής βάζουμε με το πινελάκι, όχι απευθείας από το τεστ. Κάνεις εσύ απολύμανση. Ναι. Λοιπόν, και τώρα θα βάλουμε κραγιόν από τη σειρά που έχει γίνει χαμός από Elixir, την Scarlett, το νούμερο βάζουμε εμείς 103. Αυτό λέμε πάει. Αυτό πάει, ναι, για την Πινελόπη είναι τέλειο. Και να σας πω ένα πάρα πολύ ωραίο κόμπο για Αγίου Βαλεντίνου. Ωραία, είμαστε έτοιμες. Τέλειες, μπράβο.